Γιάννης Δημαράς, 25 Νοεμβρίου 2009, στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θα ψηφίσουμε γιατί είναι περιορισμένος αριθμός και ο περιορισμένος αριθμός έχει βγει από την αδράνεια της σκόπιπη που διάξατε. Που να εμφανίζεται ο Δήμαρχος να κάνει φιλοδόρημα, να κάνει ελεημοσύνη 200 ευρώ. Ανδρέας Αντωνόπουλος, από την παράταξη Πελετίδη, στην ίδια συνεδρίαση. Θεωρούμε ότι όπως γίνεται, όπως έρχεται η πρόταση, δεν μπορεί να ψηφιστεί γιατί δεν έχει κοινωνική ευαισθησία. Οι άνεργοι και οικονομικά αδύναμοι πατρινοί είναι περισσότεροι από 20.000. Ο κύριος Κατσικόπουλος και οι συνεργάτες του που διοικούν σήμερα το Δήμο προσπάθησαν να ρουσφετολογήσουν σε μερικές δεκάδες άπορους συμπολίτες μας τάζοντάς τους μείωση των δημοτικών τελών. Γύρισαν την πλάτη στους χιλιάδες άνεργους της πόλης. Τώρα κατηγορούν το Γιάννη Δημαρά και την παράταξη του Κώστα Πελετίδη για κοινωνική αναλγησία, επειδή ζήτησαν να σταματήσει η ρουσφετολογία με τους απόρους και ο Δήμος να βρεθεί στο πλευρό όλων των συμπολιτών που έχουν ανάγκη. Αυτή είναι η πολιτική τους. Έφτασαν να κατηγορούν για κοινωνική αναλγησία ακόμα και το ΚΚΕ. Ντροπή τους. Αυτή την Κυριακή στείλτε του το μήνυμα. Γιάννης Δημαράς, τώρα για την Πάτρα. Η ώρα είναι τώρα.